Να είμαστε και πάλι πίσω, να σας πούμε, σε εσάς βεβαίως που μόλις ανοίξατε τα ραδιοφωνά σας, ότι εκπέμπουμε από το στούντιο της ΕΡΤ Ηρακλείου σε μία εκπομπή μάλλον αφιερωμένη στα περιβαλλοντικά εγκλήματα και με καλεσμένο τον δικηγόρο εκπρόσωπο της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Δικηγορικού Συλλόγου Ηρακλείου, τον κύριο Γιώργο Σμπόκο. Στο μικρόφωνο Νεκταρία Μανουσουδάκη, στον ήχο ο Δημήτρης Στρατήγης, και να συνεχίσουμε την κουβέντα μας από το σημείο από το οποίο την αφήσαμε. Σταθήκαμε λίγο στην καταγραφή των περιβαλλοντικών εγκλημάτων, στο βαθμό που έχει γίνει μέχρι τώρα, έχει προχωρήσει μέχρι τώρα στο πλαίσιο του έργου Θέμης, ένα χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση πιλωτικό πρόγραμμα, πρέπει να πούμε, το οποίο εσείς θα συνεχίσετε στην πορεία, με την λήξη δηλαδή του προγράμματος, όταν Ακριβώς, αυτή γίνει, ναι. Η δικηγορική σύλλογοι πια, έτσι. Ακριβώς. Έτσι κι αλλιώς, και σύμφωνα με τον κώδικα περί δικηγόρων, οι δικηγορικοί σύλλογοι έχουν ως σκοπό την αρρωγή στο έργο της δικαιοσύνης, την ερμηνεία και την εφαρμογή του νόμου. Σε αυτό το πλαίσιο θα συνεχίσουν μετά τη λήξη της πενταετίας, μετά τη λήξη του προγράμματος, να παρέχουν τις υπηρεσίες τους ως Επιτροπή Περιβάλλοντος, διατηρώντας και την ιστοσελίδα και το παρατηρητήριο και την καταγραφή και τη συνεργασία φυσικά με τους προανακριτικούς φορείς, τους οποίους έχουμε συμμέτοχους και ισχυρούς φυσικά. Είναι σημαντικό να μπούμε λίγο στα παρασκήνια. Ναι. Έχει ήδη η Περιφέρεια ξεκινήσει το 2015, ξεκίνησε μια εκστρατεία ενημέρωσης για τις περιοχές Natura εν γέννη. Τα ποσοστά γνώσης περί του Natura είναι πολύ χαμηλά. Το καταθέτω προσωπικά, χωρίς να γνωρίζω αυτή τη στιγμή να το τεκμηριώσω. Είχα διαβάσει παλιότερα ότι ένα 16% των υπαλλήλων των υπηρεσιών γνωρίζει το Natura, κάτι το οποίο δεν κάνει εντύπωση και δεν αποτελεί και μομφή για τους υπαλλήλους ουσιαστικά. Γιατί δεν υπάρχουν χωροθετημένες, δεν υπάρχουν χρήσεις γης εν γέννη, δεν υπάρχει ένα ειδικό χωροταξικό για το περιβάλλον, άρα δεν υπάρχει η γραμμή που θα επεκταθεί μετά, θα δοθεί στην περιφέρεια ή σε τοπικές κανονιστικές διατάξεις να ορίσουν χρήσεις γης. Αυτό το ρόλο θα τον έπαιζαν τα προεδρικά διατάγματα, τα οποία υπάρχουν ήδη στην πλειονότητά τους, έχουν διαμορφωθεί ήδη στο πλαίσιο άλλων προγραμμάτων και ιδιαίτερα και το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας έχει συμβάλει σε αυτό, στο πλαίσιο, παράδειγμα να πω, προστασίας του γήπα, έφτιαξε διαχειριστικό σχέδιο για το Ψιλορίτη ή έφτιαξε το προεδρικό διάταγμα, το σχέδιο του προεδρικού διατάγματος για τη Δίκτη. Έχουν γίνει προεδρικά διατάγματα, δεν υπάρχει όμως η πολιτική βούληση κεντρικά αυτά να κυρωθούν, να ψηφιστούν. Εφόσον δεν κυρώνονται, δεν ισχύουν δεσμευτικά, άρα δεν μπορεί να τα πάρει στα χέρια της η περιφέρεια, για παράδειγμα, η αστυνομία και να δει σε πίνακες πολύ εποπτικά ποιες χρήσεις γης επιτρέπονται, ποιες δραστηριότητες οικονομικές απαγορεύονται, πού οριοθετείται μια ζώνη. Και τι είδους ανάπτυξη τελικώς μπορεί να υπάρξει, έτσι. Και το βλέπουμε αυτό, για παράδειγμα, στις αντιδράσεις εκατέρωθεν, πρέπει να πούμε, που υπάρχουν σε ό,τι αφορά την επένδυση που σχεδιάζεται σε έκταση της Μονής στο πλούστο Λασίθι, στο Καβοσίδερο. Ναι. Εκεί όπου υπάρχουν αντιδράσεις και από τη μία πλευρά και από αυτούς δηλαδή που είναι υπέρ μιας επένδυσης η οποία σχεδιάζεται και από εκείνους που είναι κατά. Ναι. Υπάρχουν και θα υπάρχουν αντιδράσεις πάντα σε αυτά τα θέματα, γιατί είναι συγκεκριμένο το πλαίσιο μέσα στο οποίο έρχονται να τοποθετηθούν. Είναι το Καβοσίδερο τώρα, ήταν τα αιωλικά πάρκα χθες, θα είναι αύριο ίσως εξορίξεις υδρογονανθράκων. Δεν έχουμε το διοικητικό πλαίσιο το οποίο θα υποδεχθεί αδειοδοτικά, αν θέλετε, τέτοιες διαδικασίες, με αποτέλεσμα όλες αυτές οι αλλαγές να τελούνται εν αγνία φυσικά των τοπικών κοινωνιών, αλλά και στο πλαίσιο, στο έρισμα, στο όριο του νόμου. Γιατί υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν και ευρωπαϊκοί νόμοι, οι οποίοι όμως στην πράξη δεν εφαρμόζονται, και όταν εφαρμόζονται δεν υπάρχουν οι φορείς αυτοί οι οποίοι, γνωρίζοντας τις αρμοδιότητές τους με σαφήνεια, θα τους υλοποιήσουν. Πρέπει να πούμε ότι τους προηγούμενους μήνες, και ακόμη και τώρα συνεχίζεται αυτή την δράση ενός στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, έχετε
ουσιαστικά αρρώσει, ας το πούμε έτσι, την Κρήτη. Έχετε επισκεφθεί ολόκληρη την Κρήτη, κάνοντας αυτές τις ενημερωτικές εκδηλώσεις, απευθυνόμενοι στον κόσμο. Και ο κόσμος δυστυχώς δεν έχει αυτή τη γνώση, δεν ξέρει τι σημαίνει περιοχή Natura, και επειδή ακριβώς υπάρχει αυτό το θολό τοπίο, φοβάται κιόλας ίσως, έτσι. Ναι, φυσικά. Φοβάται και για κάτι που κάνει και για κάτι που δεν κάνει. Δηλαδή, έχει άγνοια και περί του τι επιτρέπεται και περί του τι απαγορεύεται. Να σημειώσουμε εδώ πέρα ότι στην ιστοσελίδα, στο νομικό πλαίσιο, έχουμε βάλει η ομάδα του Θέμης επιγραμματικά τις δραστηριότητες που επιτρέπονται και που απαγορεύονται, και μπορεί κανείς με μια ματιά να δει από διάφορες νομοθεσίες, οριζόντια, διοικητικές ή άλλου είδους ποινικές διατάξεις, τι επιτρέπεται και τι απαγορεύεται. Προσπαθήσαμε να καλύψουμε ένα μικρό κενό στην έλλειψη της στοιχειώδους γνώσης περί των Natura. Επαναλαμβάνω, το κύριο θέμα είναι η χρήση γης. Το κύριο θέμα είναι η χρήση γης, και δευτερεύον, τουλάχιστον μεσοπρόθεσμα, είναι οι φορείς διαχείρισης που πρέπει να υπάρξουν και η κύρωση των προεδρικών διαταγμάτων. Λοιπόν, με δεδομένο ωστόσο ότι αυτά απουσιάζουν, και με δεδομένο επίσης ότι αυτά θα πρέπει να προχωρήσουν, τι άλλο μπορεί να γίνει? Αυτά είναι πρώτα βήματα, βασικά βήματα βεβαίως, αλλά τι άλλο μπορεί να γίνει πια από τους φορείς θεσμικά, διοικητικά και ούτω καθεξής, και από τον καθένα από εμάς πια στην καθημερινή του πρακτική, για να πούμε ότι κάτι κάνουμε για αυτό το περιβάλλον που πρέπει να το παραδώσουμε και στις επόμενες γενιές. Ναι, ακριβώς. Είναι αυτό που λέμε η νομική, η υπερτοπικότητα και η διαχρονικότητα ουσιαστικά του περιβαλλοντικού εγκλήματος, επιπτώσεις που μπορεί να εμφανιστούν μετά από χρόνια. Αυτό καθιστά το περιβαλλοντικό έγκλημα διαχρονικό έγκλημα, ή επιπτώσεις που μπορεί το έγκλημα να τελεστεί στην περιοχή Α, να εμφανιστούν όμως οι επιπτώσεις στην περιοχή Β, που καθιστά το περιβαλλοντικό έγκλημα και διατοπικό. Εμείς, κοιτάξτε, συναντήσαμε αρκετά εμπόδια, δεν το κρύβω, στην διαχείριση των υποθέσεων, στην έβρεση των στοιχείων. Χειρονακτική έρευνα έπρεπε να γίνει στις περισσότερες περιπτώσεις. Υπήρχαν πάρα πολλοί φιλότιμοι υπάλληλοι που σε αυτό συνέλαβαν. Έλλειψη προσωπικού, έπρεπε να κλέψουν από τον επαγγελματικό τους χρόνο, χρησιμοποιώντας προσωπικό χρόνο για να βοηθήσουν στην ανέβρεση και καταγραφή των στοιχείων, να τα κοινοποιήσουν σε εμάς. Η μηχανοργάνωση δυστυχώς συνεχίζει να αποτελεί ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Και ίσως να υπάρχει μηχανοργάνωση στο φορέα, αλλά να μην υπάρχει μηχανοργάνωση για την καταγραφή του περιβαλλοντικού εγκλήματος. Και δεν υπάρχουν φορείς διαχείρισης, όπως είπαμε, οι οποίοι η βασική δραστηριότητα θα είχαν αυτή, την καταγραφή και την παρακολούθηση. Εφόσον υπάρξουν, φυσικά όλο το έργο του Life Natura Themis θα μεταφερθεί σε αυτούς και σαν τεχνογνωσία και σαν βάση δεδομένων. Τώρα, επειδή με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά θέλω να σας κάνω μία ερώτηση, γιατί μας αναφέρατε πριν ότι υπάρχει, εσείς έχετε κατέθεσε μάλλον το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας ένα διαχειριστικό σχέδιο, ακριβώς λόγω του ότι υπήρξε ανάγκη να προστατευτεί ως είδος ο γήπας, έτσι. Ακριβώς. Στην πραγματικότητα όμως, τι γίνεται σε ό,τι αφορά ένα προστατευόμενο είδος όπως αυτό? Ναι, τώρα πέσατε και στο παράδειγμα που είναι και αυτές τις μέρες πάρα πολύ επίκαιρο του γήπα ή γενικότερα της άγριας ζωής στην Ορνηθοπανίδα, στα Πτηνά, που κινείται διαδικασία κατά της Ελλάδας από το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρώην Δικαστήριο των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, για τη μη εφαρμογή της οδηγίας για την προστασία της των άγριων πτηνών. Δεν γίνονται πολλά πράγματα στην πράξη, και όταν λέω δεν γίνονται δεν εννοώ νομοθετικά, σε νομοθετικό επίπεδο, που είναι φυσικά πάρα πολύ σημαντικό. Θα έπρεπε να υπάρχει μια κοινή υπουργική απόφαση σχετικά με τη διαχείριση των δηλητηριασμένων δολωμάτων, της διαχείριση της Ορνηθοπανίδας, αλλά κυρίως διοικητικά. Διοικητικά δεν υπάρχουν οι φορείς αυτοί οι οποίοι θα γνωρίζουν με σαφήνεια τις αρμοδιότητές τους. Επαναλαμβάνω, δεν θα μπλέκεται η αστυνομία μαζί με τη δασική, μαζί με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, μαζί με το ΙΠΑΑΤ, για να δουν ποιος είναι αρμόδιος να πάει να συλλέξει ένα νεκρό ζώο. Μιλάμε δηλαδή για πάρα πολύ απλά πράγματα. Το να υπήρχε έστω πιλωτικά ένα κλιμάκιο της ελληνικής αστυνομίας ή του δασαρχείου, το οποίο να αναλαμβάνει συγκεκριμένες αρμοδιότητες, το οποίο θα γυρίζει πίσω μετά στην υπηρεσία και θα συμπληρώνει σε ένα βιβλίο συμβάντων, το οποίο θα είναι
δικτυωμένο με άλλες υπηρεσίες, παράδειγμα την εισαγγελική αρχή, και θα μπορούν να φεύγουν αυτόματα ηλεκτρονικά δικόγραφα με καταγγελίες επώνυμες, ή όπως το έκαναν στα Χανιά, ας πούμε, με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, ίσως και σε άλλα μέρη της Ελλάδας, με τους χάρτες του ΟΠΕΚΕΠΕ, που από τη στιγμή που κοινοποιήθηκαν στην πυροσβεστική υπηρεσία, υπήρξε μια συνεργασία εκεί και είδε η πυροσβεστική πού είναι ο εμπρισμός και σε ποιον ανήκει η διαχείριση ή η ιδιοκτησία της περιοχής, διασταυρώνοντας τα στοιχεία αυτά, κατάφερε μέσα σε μια τετραετία σε μια τριετία να μειώσει κατά 70 τόσο τα 100 τους παράνομους, τους εμπρισμούς, τις φωτιές. Υπάρχουν λύσεις και μπορούμε να αναφερθούμε και σε αυτές, αν θέλετε. Θα βεβαίως, γιατί το ζητούμενο είναι να δούμε πώς όλοι, ο καθένας βεβαίως από την δική του την πλευρά, από το δικό του μετερίζει, πώς μπορεί να συμβάλλει. Θέλω να επιμείνω λίγο στο θέμα του ΓΥΠΑ, γιατί για μας, για την Κρήτη εννοώ, είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα και καταβάλλονται προσπάθειες για την διάσωση των πληθυσμών και για την αύξηση των πληθυσμών, σωστά. Και την ίδια ώρα, ωστόσο, καταγράφεται και μια πραγματικότητα πολύ οδυνηρή. Και θέλω αυτήν την πραγματικότητα να μας μεταφέρετε. Ναι. Αν και δεν είμαι αρμόδιος, υπάρχουν πάρα πολύ σοβαροί ορνηθολόγοι στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας που δεν θέλω να αναφερθώ ονομαστικά και θα μπορούσαν να πούν πλήρη τα στοιχεία. Ως μελετητής, συνεργάτης, ερευνητής, μπορώ να πω από τις μελέτες που έχει κάνει το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας μέχρι τώρα, το πρόγραμμα ΓΥΠΑΣ 2007-2013 με την ανταλλαγή πληθυσμών, ουσιαστικά τον εμπλουτισμό του πληθυσμού της Κύπρου, τότε που είχε πάει περίπου 25 άτομα που είχαν μεταφερθεί από εδώ με μια δωρεάν πτήση τέλος πάντων της Άιπρους, και είχε εμπλουτιστεί ο πληθυσμός της Κύπρου που είχε αφανιστεί. Είχε αφανιστεί από ομαδική δηλητηρίαση. Είναι οι ετήσιες συνεργασίες, απελευθερώσεις ειδών της άγριας ορνηθοπανίδας που γίνονται σε συνεργασία με την Άνιμα. Είναι η περίθαλψη των ζώων αυτών, όλοι οι συνεργαζόμενοι ορνηθολόγοι και φορείς. Και να μιλήσω για αυτό δεν πρέπει να το ξεχάσω κιόλας, για την κριτική ομάδα σκύλων, η οποία είναι πάλι με πρωτοβουλία του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Κρήτης ιδρύθηκε. Είναι 2 άτομα, 2 εξαιρετικοί θυροφύλακες, που έχει πάρει ο καθένας στην επίβλεψή του ένα εκπαιδευμένο σκύλο, ένα υλικό σκύλο. Μέχρι στιγμής στους 5-6 μήνες έχουν βρει ήδη 100 δολώματα, έχουν οδηγήσει μια υπόθεση στον εισαγγελέα, έχουν συλλάβει δηλαδή φοβερά αποτελέσματα σε πολύ μικρά χρονικά διαστήματα, επειδή απλά υπάρχουν. Ναι. Υπάρχει η κριτική ομάδα σκύλων, υπήρχε το σχέδιο ΓΥΠΑΣ, υπάρχει αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα για τα δηλητηριασμένα δολώματα που τρέχει και μια καμπάνια εκστρατείας βέβαια, η οποία συνεχίζει να εξελίσσεται. Έγιναν επισκέψεις σε 24 δήμους το 2015 και τώρα συνεχίζεται με πρωτοβουλία ξανά του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας Κρήτης και φυσικά με τη συνδρομή της περιφέρειας και άλλων φορέων. Λοιπόν, αυτές είναι οι πρωτοβουλίες οι οποίες τρέχουν από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, τρέχουν από συγκεκριμένους φορείς και τρέχουν με την χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά κονδύλια. Έτσι. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς οι υπόλοιποι. Ναι, τι μπορούμε να κάνουμε χωρίς χρηματοδότηση. Και αυτό γίνεται. Υπάρχουν δράσεις χωρίς χρηματοδότηση. Καταρχάς, μπορούν οι υπηρεσίες να χρησιμοποιήσουν τη χαρτογράφηση του περιβαλλοντικού εγκλήματος που είναι ελεύθερη στο διαδίκτυο, του προγράμματος Θέμης. Θα τους βοηθήσει, είμαι σίγουρος, πάρα πολύ στη διαμόρφωση ενός οδικού χάρτη πρόληψης και δίωξης. Πρόληψης, γιατί θα μπορούν να ξέρουν, να δουν με μια ματιά ποιες είναι οι διαδρομές του εγκλήματος, σε ποια σημεία εμφανίζεται παράνομη υλοτομία, για παράδειγμα, σε ποια σημεία εμφανίζεται λαθροθυρία. Πιστέψτε με, είναι πολύ συγκεκριμένα. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι περιοχές. Μπορεί κανείς δηλαδή στον χάρτη που έχετε μπορεί να παραμετροποιήσει, να βάλει μόνο λαθροθυρία, αν είναι για παράδειγμα θυροφυλακή και θέλει να κινηθεί ενάντια της παράνομης θύρας, να βάλει μόνο λαθροθυρία σε όλα τα έτη, στην περιοχή αρμοδιότητάς της, στον νομό αρμοδιότητάς της και βάσει του χάρτη να κάνει περιπολίες. Ναι. Ας πούμε στην περίπτωση της παράνομης υλοτομίας, πού εντοπίζονται τα σοβαρότερα προβλήματα, σύμφωνα πάντα όχι με τα πραγματικά στοιχεία, με τα καταγεγραμμένα, έτσι, τα οποία μπορεί να συμπίπτουν, μπορεί να αντανακλούν την πραγματικότητα,
μπορεί και όχι, έτσι να το πούμε αυτό. Ναι, είναι και ορεινές περιοχές και παραλιακές περιοχές. Γενικά είναι ένα έγκλημα το οποίο είναι σε άνθηση την περίοδο της οικονομικής κρίσης και είναι σε άνθηση διότι δεν υπάρχει κάποιο μητρό, για παράδειγμα, στη διάθεση, να το πω πάρα πολύ απλά, ξυλοκοπτικών μηχανημάτων. Δεν γνωρίζουμε, δεν αδειοδοτείται αυτός ο οποίος θα αγοράσει ένα ξυλοκοπτικό μηχάνημα οικιακής χρήσης, βενζινοκίνητο, και θα βγει σε ένα δάσος στην εκδρομή που θα κάνει και θα γεμίσει το αυτοκίνητό του με ξύλα. Αυτό δεν μπορεί να ελεγχθεί. Αν δεν μπει σε ένα διοικητικό πλαίσιο καταγραφής μητρώου, ελέγχου της εμπορικής δραστηριότητας, δεν θα μπορέσει ποτέ να ελεγχθεί, για παράδειγμα, η παράνομη υλοτομία. Και δεν είναι η υλοτομία του κατασκηνωτή, ο οποίος ευκαιριακά, χωρίς να θέλω να... θα κόψει, ας πούμε, ένα κομμάτι από τον κέντρο που μπορεί να το θεωρήσει ότι είναι και ξερό, έτσι, για να το χρησιμοποιήσει. Μιλάμε για περιστατικά υλοτομίας εκτατικής. Ναι. Που μπορεί να είναι σε δασική έκταση, μπορεί να είναι σε κέντρους προστατευόμενους, μπορεί να είναι σε ελιές, έτσι. Βεβαίως. Και η υλοτομία, δηλαδή υπό ευρεία έννοια ως εκχέρσωση γης, επίσης ένα έγκλημα που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά. Επίσης και η οδοποιία, όταν υπάρχουν χαρακτηριστικά στην Ανατολική Κρήτη, στο Λασίθ. Όπου έχουμε διέλευση οδού, δεν θέλω να επεκταθώ, μέσα από δάσος. Έτσι. Και σε αυτές τις περιπτώσεις εμείς οι νομικοί ξέρουμε ότι πρέπει να προηγείται μια οικολογική αξιολόγηση, η οποία δεν υπάρχει. Δηλαδή μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και μιλάμε για τι δρόμο, για αγροτικό δρόμο, γιατί... Ναι, μιλάμε για διάφορους δρόμους. Δεν θέλω να επεκταθώ. Όχι μόνο. Όχι μόνο αγροτικό, κατάλαβα. Ναι. Λοιπόν, και έχουμε μια και στεκόμαστε πάλι στα εγκλήματα αυτά, έχουμε και σε ό,τι αφορά τη διαχείριση των λιμάτων πρόβλημα. Ναι, έχουμε στα απόβλητα, ειδικά από την καταγραφή στο Ηράκλειο. Είχαμε και πολύ πρόσφατα κρούσματα και έχουμε, δηλαδή, επαναλαμβανόμενα κρούσματα. Έχουμε διάφορα. Έχουμε και ατυχηματικές παραβάσεις, ας πούμε, όταν θα πλημμυρίσει ένας βιολογικός καθαρισμός. Το ζήσαμε και στο Ηράκλειο. Αλλά έχουμε και άλλες πράξεις που θα έπρεπε να διωχθούν ποινικά. Έχουμε κακή διαχείριση των λιμάτων έκθλιψης, τα λίματα των ελαιοτριβίων. Εδώ θα μπορούσε, ας πούμε, να υπάρξει ξανά με τη βοήθεια της χαρτογράφησης του εγκλήματος, θα μπορούσε να υπάρξει ένας έλεγχος οριζόντιος που να ξεκινάει από την άδεια και να προχωράει και στον τρόπο διάθεσης. Υπάρχουν παραδείγματα που δεν καταγγέλλονται από τις τοπικές κοινωνίες. Υπάρχουν ανοιχτές δεξαμενές και στην ευρύτερη περιοχή του Ηρακλείου, που έχουν γίνει και αυτοψίες, γίνονται πολλές φορές όμως και οι αυτοψίες εκτός περίοδου ελαιοκομικής, δεν βρίσκονται στοιχεία. Έχουμε διάφορα θέματα. Έχουμε απόρριψη επιφανειακά ύδατα, που είναι το δεύτερο με 25% εμφανιζόμενο διωκόμενο έγκλημα, το οποίο είναι τραγικό αν σκεφτείτε το πρόβλημα λειψιδρίας. Λίματα δηλαδή σε επιφανειακά ύδατα, ρέματα, ποταμούς κτλ. Είναι κάτι που είναι τραγικό. Υποβάθμιση αιγιαλού και θαλάσσιου περιβάλλοντος γενικότερα, και το αιώνιο πρόβλημα της Κρήτης, η χώρια ανεξέλεγκτης διάθεσης αποβλήτων, οι χωματερές. Ένα θέμα για το οποίο δεν βάζουμε μυαλό, παρά τα πρόστιμα από ό,τι φαίνεται τώρα. Κλείνοντας, γιατί θα πρέπει να ολοκληρώσουμε κάπου εδώ, να κωδικοποιήσουμε λίγο τα βασικά σημεία στα οποία μπορούμε να παρέμβουμε, αν θέλουμε βεβαίως, έτσι, για να δώσουμε λύσεις. Ναι. Πρώτο, το παράδειγμα της διασταύρωσης στοιχείων μεταξύ φορέων, δηλαδή το παράδειγμα του ΟΠΕΚΕΠΕ και της πυροσβεστικής υπηρεσίας, πόσο αποτελεσματικό μπορεί να είναι, γίνεται μόνο ηλεκτρονικά, γίνεται με υφιστάμενες δομές, με υφιστάμενους υπαλλήλους, δεν χρειάζεται, δεν έχει κανένα οικονομικό κόστος και μπορεί να φέρει φοβερά αποτελέσματα στην επώνυμη δίωξη και καταγγελία. Η σύνδεση των μητρώων, των καλλιεργητών, των μελισσοκόμων. Αυτό αναφέρθηκε ιδιαίτερα στην περιοχή της Ιεράπετρας από την πυροσβεστική υπηρεσία, η οποία γνώριζε ότι υπήρχαν ατυχηματικοί εξαμελίας εμπρισμοί από μελισσοκόμους, χωρίς όμως να έχει ένα μητρό μελισσοκόμων για να μπορεί να ελέγξει. Το είδαμε στις φετινές πυρκαγιές, έτσι. Ναι, ενδεχόμενα. Ναι. Δεν το ξέρουμε, δεν το λέμε με βεβαιότητα. Όμως θα ήταν ένα μέτρο. Ναι, θα ήταν ένα μέτρο το οποίο σίγουρα θα συνέβαλε στο να πέσει φως και σε αυτή την περίπτωση.
μητρώα λοιπόν, τα οποία υπάρχουν ή υπάρχει νομοθεσία για να υπάρξουν, όπως είναι το μελισσοκόμον, αλλά δεν ενεργοποιούνται, να ενεργοποιηθούν. Κρατικά, τι μπορεί να γίνει? Συγκέντρωση των αρμοδιοτήτων. Υπήρχε μια συζήτηση τον προηγούμενο Δεκέμβριο στη Βουλή σχετικά με τη δημιουργία ενός σώματος περιβαλλοντικής αστυνομίας. Είναι ένα μοντέλο το οποίο υπάρχει στην Ευρώπη. Ουσιαστικά τι κάνεις? Υφιστάμενο προσωπικό, κλιμάκια, τα εκπαιδεύεις, τους δίνεις και ένα σχετικό εξοπλισμό, μια ευχερέστερη πρόσβαση στη δικαιοσύνη, στον εισαγγελέα δηλαδή, για πιο αποτελεσματική δίωξη. Άλλη κρατική υπηρεσία, η κύρωση επιτέλους των υφιστάμενων προεδρικών διαταγμάτων, τα οποία ίσως να χρειάζονται μια επικαιροποίηση, κάτι όμως που μπορεί να γίνει, είναι εφικτό να γίνει και θα έδινε και αυτό διαφάνεια στους... Για την οριοθέτηση και τη διαχείριση των περιοχών Natura. Ακριβώς. Διοικητικά τώρα, σίγουρα όλες οι υπηρεσίες να φτιάξουν ένα βιβλίο συμβάντων ειδικό για το περιβαλλοντικό έγκλημα ή στο υφιστάμενο βιβλίο συμβάντων να δώσουν ένα ειδικό κωδικό έτσι ώστε να είναι εύκολη η έβρεση, η αναζήτηση των στοιχείων, εάν είναι δυνατόν να γίνει και ηλεκτρονικά η καταχώρηση, να υπάρχει ένα μητρό εμπόρων ειδών υλοτομίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν ξέρω πόσο πρακτικά εφικτό είναι, αλλά ίσως με μια δικτύωση των εμπορικών συλλόγων που πολλούν τέτοια και της διοίκησης της αστυνομίας, ενδεχόμενα να υπήρχε καλύτερος έλεγχος ή καλύτερη πρόληψη. Και εκπαίδευση φυσικά πιλωτικά κλιμακίων μέσα στη δασική υπηρεσία, όπως έγινε στη θυροφυλακή με την ομάδα δίωξης των δολωμάτων, με την ΚΟΣ, με τους σκύλους. Είδαμε πόσο αποτελεσματικά μπορεί να είναι τέτοια μέτρα. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί τελείωσε ο χρόνος που έχουμε για την κουβέντα που κάναμε σήμερα, κύριε Σμπόκο. Να σας ευχηθώ καλή δύναμη τι χρειάζεστε για να ολοκληρώσετε αυτό το πιλωτικό έργο, το οποίο θα δούμε πώς θα προχωρήσει στην συνέχεια. Είναι κάτι το οποίο γίνεται για πρώτη φορά στη χώρα μας και όχι μόνο, πρέπει να πούμε, και γι' αυτό και χρηματοδοτείται κιόλας από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, έτσι εγκρίθηκε. Ναι, και τα αποτελέσματα αναμένονται με αγωνία από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Είναι σημαντικό αυτό. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, εμείς θα σας χαιρετήσουμε και θα σας χαιρετήσουμε με έναν ερωτόκριτο ερμηνευμένο από 77 καλλιτέχνες, έναν διαφορετικό ερωτόκριτο που αυτοί οι καλλιτέχνες συναντήθηκαν, έφτιαξαν ένα βίντεο υπό τον τίτλο «Παίζουμε οικολογικά, ζούμε λογικά και ενεργούμε ομαδικά». Ένα βίντεο που αν δεν το έχετε δει μπορείτε να το αναζητήσετε στο διαδίκτυο. Εμείς σας χαιρετούμε. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Το κύκλο τα γυρίσματα ανέβοκα τεβαίνουν και του τροχού ώρες ψηλά κι ώρες τα βάθη πιένουν. Εχθρίτες και τα βάρη του έρωτα η πόρεση και της φιλιάς η χαρή. Τούτα με κινήσασαι τη σημερώνη μέρα, να αναφιβάλλω και να πω τα κάμα και τα φέρα. Στου ποθού το
μείνει. Και κάνω πολλά ακριβώ σε τέτοιους καιρούς Αρετούσα μου τα θλιβερά μαγατά, ο κύρις σου εξόρισε στις ξενιτιά στη στράτα. 4 μέρες μοναχά ουδό και να νημένο, κι από εκεί να ξενιτευτώ, πολλά μακριά να πιένω. Και πως να σ' αποχωριστώ και πως να σου μακρύνω, και πως να ζήσω δίχως σου στο ξόρισμό εκείνο. Αντέχω το κι ο κύρις σου γλίγορα σε παντρεύει, Ρίγοπουλο αφεντόπουλο σαν είσαι εσύ γυρεύει. Ο κύρις δεν βοληθεί και δεν να με παντρέψει, και εδώ πως γάμο χτάσετε και το γαμπρό γυρέψει. Καλιά θανάτου σε κακό, την ώρα θέλω πάρει, άλλος παράγουν το κριτός, γυναίκα να με πάρει. Καλά, ό,τι σου λέγω τώρα, και γρήγορα πιστεύω σου μακραίνω από τη χώρα. Μα όπου κι αν πάω που βρεθώ και τον καιρό που ζήσω, τάσω σου άλλη να μη δω, μητέρα να τρανίσω. Καλιά Χωσέ με θάνατο παράλληλη ζωή μου, για σένα εγεννήθηκε στον κόσμο το κορμί μου. Τούτο εδώ πίσω όλους μας ό,τι κι αν πεθυμούμε, μόλον όπου είναι δύσκολο εύκολο το κρατούμε, και εύκολα το πιστεύω με εκείνο που μας αρέσει, και κάθε εις τούτο μπορεί να ασφάλει και να πέσει. Μη πετά πασίγαρος, μάλα πουλιά συμμόρι. φρόνιμος, μη δε χαθείς τα πάθη. Όροδο κι όμορφος αθώος γεννάται μες στα κάθη. Και καθαείς που ενδιάβασεν εγάγιας του κατέχει. Μηχάνεται στο κίνδυνο, μα πάντα ελπίδας έχει.
στάλα το νερό, το μάρμαρο τρυπάτο, εκείνο που νησί κανείς γυρίζει κι αγαπάτο. Από τι κάλυφε ο άνθρωπος, τα λόγια έχουνε τη χάρη και κάνω κάθε καρδιά παρηγοριά μου πάρει. Τα μάτια δεν καλοφορούν στο μάκρεμα, στο τόπο, τα πιο μακριά και πιο βαθιά χωρίδα για ανθρώπου. Για μένα όλα ασφάλωση και πάση άνω κάτω, για με ξαναγεννήθηκε η φύση των πραγμάτων. Για μένα όλα ασφάλωση και πάση άνω κάτω, για με ξαναγεννήθηκε η φύση των πραγμάτων.